Εγώ έχω τελειώσει marketing. Μετά από αυτό έχω ασχοληθεί αρκετά με το κομμάτι των πωλήσεων, της διαφήμισης και των social media. Η εμπειρία μου στον τομέα των κοινωνικών επιχειρήσεων δεν είναι πολύ μεγάλη, ωστόσο έχει ξεκινήσει πρόσφατα μέσα από το Fabric Republic. Γενικά το πρόβλημα των αποβλήτων ρουχισμού στην Ελλάδα, όπως και σε πολλές άλλες χώρες, είναι αρκετά σοβαρό. Ωστόσο, να μην ξεχνάμε πως η βιομηχανία της μόδας βρίσκεται στις 5 πιο ρηπογόνες βιομηχανίες παγκοσμίως. Οι αναφορές που γίνονται για ρουχισμό και οι φάσματα που καταλήγουν σε χωματερές αυξάνονται συνεχώς. Κάτι το οποίο καθιστά σημαντικό να δημιουργήσουμε περισσότερα σημεία για την ανακύκλωση των ρούχων, ώστε να μην καταλήγουν σε χωματερές. Να κάνουμε επίσης μια πιο συνειδητή κατανάλωση σε επίπεδο πρόληψης και να φροντίζουμε τα ρούχα που δεν χρειαζόμαστε να καταλήγουν στην ανακύκλωση ή να τα δίνουμε σε ανθρώπους που τα έχουν ανάγκη. Ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης πλεονάσματος ρουχισμού, όπως είναι το Fabric Republic, είναι όντως μια λύση για την αντιμετώπιση της μόλυνσης του περιβάλλοντος από τα απόβλητα των ρούχων. Πιο συγκεκριμένα, συλλέγουμε τα ρούχα από τα σημεία συλλογής, ξεχωρίζουμε όποια είναι σε καλή κατάσταση, έπειτα τα απολυμμένουμε, τα συσκευάζουμε και από εκεί και πέρα διανέμονται σε ανθρώπους που τα έχουν ανάγκη, είτε σε κοινοφελείς οργανισμούς. Επιπλέον, όποια είναι ακατάλληλα προς χρήση, στέλνονται επίσης για απολύμανση, καθιστώντας τα έτοιμα μετά για επαναχρησιμοποίηση. Να σημειώσω πως τα απόβλητα των ρούχων και υφασμάτων που πετούνται στα σκουπίδια αντί να ανακυκλώνονται ή να επαναχρησιμοποιούνται, δημιουργούν προβλήματα όπως η υπερφόρτωση των χώρων απορριμμάτων, του περιβάλλοντος και η σπατάλη πόρων όπως η ενέργεια και τα ύδατα. Γενικά καλύπτουμε ανάγκη σε ρουχισμό σε καταστάσεις κρίσης, όπως οι πρόσφατες πλημμύρες στη Θεσσαλία, στον πόλεμο στην Ουκρανία, στις φωτιές στην Εύβοια, μετά το ναυάγιο στην Καλαμάτα και σε άλλες κρίσεις. Δεν θα μιλήσω συγκεκριμένα για κάποια ιστορία, και που θα σταθώ είναι ότι σε κάθε κρίση βλέπουμε πόσο σημαντική είναι για τους πληγέντες η προσφορά σε ρουχισμό. Μας είναι να προσφέρουμε και να καλύπτουμε τις ανάγκες οργανώσεων σε καθαρό ρουχισμό και να ενισχύσουμε την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση γύρω από ζητήματα όπως βιωσιμότητα, η ηθική κατανάλωση και η κυκλική οικονομία. Παράλληλα, στα επόμενα χρόνια ευελπιστούμε να αυξήσουμε τις θέσεις εργασίας για άτομα με λιγότερες ευκαιρίες στην αγορά εργασίας, γενικά κανένα ρούχο να μην πηγαίνει χαμένο. Όπως ανέφερα και παραπάνω, είμαι νέα ακόμα στο κομμάτι της κοινωνικής επιχειρηματικότητας, ωστόσο αν έχω να δώσω κάποια συμβουλή σε μένα, είναι το να σκέφτομαι πάντα πως η κοινωνική επιχειρηματικότητα απαιτεί χρόνο και προσπάθεια και αφοσίωση για να δεις όντως την αλλαγή.